Λοιπόν, φίλοι, καλημέρα. Σήμερα θα κάνουμε μια άλλη πατέντα. Θα σας δείξω πώς μπορούμε να αγωνίσουμε ένα βενζινοπρίονο. Εδώ έχουμε ένα έκο κλαδευτικό, το οποίο θέλει ακόνισμα, γιατί είναι και λίγο ταλαιπωρημένη η αλυσίδα εδώ. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να το κάνουμε με ντρίμερ, να το κάνουμε με αλυσίδες, με λαμάκια τέτοια, με σβουράκια τέτοια εδώ που το πουλάνε παντού. Άλλη μία που είδα και είναι πάρα πολύ καλή είναι με τη λίμα. Αυτή η λίμα εδώ προσαρμόζεται εύκολα εδώ, αλλά τι γίνεται, θέλει κάποιες στροφές ή να την κάνεις κυκλικά με το χέρι έτσι. Λοιπόν, υπάρχει μια πατεντούλα η οποία μπορούμε να τη φτιάξουμε χρησιμοποιώντας κάποια παλιά πράγματα που μπορούμε να δούμε σπίτι μας. Λοιπόν, όπως είναι αυτό εδώ το ρολεμάν. Αυτό το ρολεμάν εδώ το έχω βρει εγώ από ένα τέτοιο ντρίμερ το οποίο χάλασα, της Dremel, και το έβγαλα και ξεκινάμε να κάνουμε μια πατέντα διαφορετική από ό,τι υπάρχουν από τους τρόπους δηλαδή αγωνίσματος. Αυτός ο τρόπος εδώ είναι να βρούμε ένα αξιλαράκι διαμέτρου όσο είναι η τρύπα εδώ, αυτή εδώ, να το τροχίσουμε με έναν τρόπο. Εγώ το τρόχισα μέσω αυτής της πατέντας εδώ, θα μου το φτιάξει. Λοιπόν, γυρίζοντας δηλαδή, το βάζεις και γυρίζει σιγά σιγά έτσι. Παίρνεις ένα γυαλόχαρτο, έτσι εδώ, και το τροχίζεις. Λοιπόν, απλό πράγμα είναι. Μπορεί να το κάνεις και με το τρυπάνι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα εδώ γίνεται έτσι και προσαρμόζεις μετά αυτό εδώ να μπει εκεί. Μόλις μπει, το σφινώνεις μέσα και θα σας δείξω ακριβώς τι μπορεί να κάνεις μετά. Είναι πάρα πολύ απλό και κάνει φοβερή δουλειά. Το είδα και έπαθα πλάκα. Λοιπόν, θα σας το δείξω. Όσοι έχετε πριόνια ή θέλετε να αγωνίσετε κάτι είδους πριόνι τέτοιο πράγμα, παίρνετε ακριβώς μια λίμα διαμέτρου όσο είναι το νύχι εδώ, το δόντι δηλαδή της αλυσίδας, και κάνετε αυτό το πράγμα που θα σας δείξω σε λίγο. Έχουμε προσαρμόσει το ξύλο στο ρολεμάν. Αν θέλεις αυτό, μπορεί να το κόψεις έριζα. Εγώ θα το αφήσω γιατί είναι μικρούλι και φοβάμαι μήπως και μετά μου σπάσει και δεν χρειάζεται. Δηλαδή δεν σε ενοχλεί να το κρατήσεις το έτσι για να κάνεις το αγώνισμα. Αλλά κανονικά, αν θέλεις και είναι πιο χοντρό το ρολεμάν, το κόβεις. Πρόσωπο εδώ πέρα εδώ. Και έχεις ένα ρολεμάν με ένα ξύλο στο κέντρο. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα δείξω στη συνέχεια τι ακριβώς θα κάνουμε. Λοιπόν, ανοίγοντας μία τρύπα στο κέντρο, προσαρμόζουμε τη λίμα μας έτσι, μέσα εκεί. Και θα τη σφινώσουμε, τη χτυπάμε να μπει μέσα και συνεχίζουμε μετά ή το ντρίμερ ή να το βάλουμε σε τρυπάνι ή οπουδήποτε αλλού περιστρέφοντας. Και θα δείτε ακριβώς πώς το αγωνίζουμε. Απλά πραγματάκια είναι αυτό. Δηλαδή μια τρύπα και βάζουμε αυτό που είναι έτσι κονικό εδώ, το βάζουμε εδώ. Αυτό ακριβώς, τίποτα. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να προσαρμόσουμε όπως είναι αυτό εδώ πέρα εδώ το τρυπάνι, το ντρίμερ που έχω βάλει εγώ που σας δείχνω εδώ πέρα εδώ, πατώντας το έτσι και γίνεται το αγώνισμα. Λοιπόν, πάμε εδώ σε δύο δοντάκια, τα έχω κονίσει εγώ τα δύο πρώτα. Θα σας δείξω εδώ πέρα εδώ σε ένα που είναι αυτό εδώ πέρα εδώ. Λοιπόν, το βάζουμε στη θέση του και κρατάμε από το ένα χέρι, κρατάμε εδώ το ρολεμάν και από το άλλο το τρυπάνι. Πατάμε και ρίχνουμε. Τώρα είναι η ώρα αυτή να σας δείξω τι έγινε. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ αγώνισμα. Γυαλίζει. Έχω κάνει αυτό. Εδώ. Αυτό εδώ. Και άλλο ένα που έχω κάνει και αυτό εδώ λίγο. Είναι κοντά και δεν φαίνεται καλά. Και αυτό. Λοιπόν, απλό πράγμα. Θα σας τραβήξω μετά, αφού το τελειώσω όλο, πώς θα γίνει η αλυσίδα. Η αλυσίδα είναι ακόνιστη όλη. Να και με μακριά λίγο. Είναι ακόνιστη. Φαίνεται και εδώ δηλαδή. Εδώ δεν έχω ακονίσει. Θα δείτε μετά πώς θα γίνει και θα κόψω ένα ξύλο για να καταλάβετε τι ακριβώς πράγμα έχει γίνει. Λοιπόν, στη συνέχεια θα δείτε το τελικό βίντεο και θα καταλάβετε τι μπορούμε να κάνουμε με ένα απλό πραγματάκι. Μόλις αγωνίστηκε όλο και από τις δύο πλευρές, γι' αυτό και το άλλαξα και φορά να γίνει. Είναι έτοιμο για να γίνει η δοκιμή στο ξύλο. Θα σφίξουμε λίγο την αλυσίδα και είμαστε έτοιμοι. Και μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε.
Φοβερό μηχάνημα. Το είδατε πως κόβει. Και με το ένα χέρι κιόλας. Λοιπόν, το άλλο μηχάνημα εδώ. Και αυτό φοβερό. Κάνει τα πάντα. Λοιπόν, μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και ό,τι θέλετε πάνω σε αυτό, πως φτιάχτηκε, απορίες και τίποτε άλλο, μπορείτε να μου ζητήσετε, να σας πω τα πάντα. Λοιπόν, το κανάλι George Mapsos, ακόμα μια πατέντα, πώς αγωνίζουμε ένα ισοπρίωνο. Αυτά. Γεια σας και εύχομαι καλά κλαδέματα.